Λοιπόν, σε λίγο ξεκινάει η μεγάλη πορεία προς Αθήνα, μπόλους Αθήνα με τα πόδια. Θέλουμε να πιστεύουμε ότι δεν πάμε με τα πόδια, γιατί δεν έχουμε αυτή τη ψυχική κατάσταση, αλλά πάμε με την ψυχή. Είμαστε αποφασισμένοι και θα φτάσουμε το τέρμα. Αυτή τη στιγμή με συγκινούν η παρουσία ότι είναι τα άτομα με ειδικές και κινητές ανάγκες. Είναι οι άνθρωποι τυφλοί, εδώ πέρα οι μάγνητες, με μια αποστολή γύρω στα 25 με 30 άτομα. Είναι εργαζόμενοι, είναι συνταξιούχοι, είναι μικρομεσαίοι και επειδή μας περιμένουν και στη Νέα Χιέλλο και άλλοι φίλοι εκεί πέρα, θέλω να πιστεύω ότι ενώ ξεκινάει αυτό το μικρό ριάκι, όταν θα φτάσουμε στην Αθήνα, θα είμαστε ένας μεγάλος ποταμός. Και θα πούμε το μεγάλο όχι, θα πούμε ως εδώ, φτάνει. Πού θα φτάσετε στην Αθήνα για διαμαρτυρία, σε ποιο σημείο? Θα πάμε στην πλατεία Συντάγματος μια την τελευταία βραδιά, θα μείνουμε εκεί, θα διανυκτερεύσουμε και θα καλέσουμε, θα κάνουμε κάλεσμα προς όλη την κοινωνία. Προκειμένου να πάμε την επόμενη μέρα να καταθέσουμε το υπόμνημα. Και βγαίνοντας θα κάνουμε απεργία, συμβουλικά απεργία πείνας. Και έτσι μετά θα γυρίσουμε πίσω. Για να στηρίξουμε αυτή την προσπάθεια, νομίζω ότι ο τίτλος τα λέει όλα. Κίνηση ελπίδας πολιτών. Θεωρώ λοιπόν ότι εξαντλούν αυτοί εδώ πέρα οι άνθρωποι όλοι οι οποίοι έχουν μαζευτεί και οι οποίοι αντιπροσωπεύουν διάφορες κατηγορίες για να εκφράσουν καταρχήν την αντίθεσή τους για όλα αυτά τα τραγικά τα οποία συμβαίνουν, τα οποία τους έχουν ισοπεδώσει στην κυριολεξία. Και βεβαίως η πορεία αυτή θα καταλήξει προς την Βουλή για να διατυπώσουν τα αιτήματά τους. Θεωρώ λοιπόν ότι είναι μια προσπάθεια, μια πορεία πρωτοφανής, είναι κάτι το οποίο δεν έχει ξαναγίνει. Θεωρώ ότι αυτό το πράγμα αντικατοπτρίζει, αν θέλετε, την απελπισία στην οποία βρίσκεται ο κόσμος, την κατάσταση στην οποία η τρόικα του εσωτερικού, όπως τη λέμε εμείς, έχει φέρει τον κόσμο. Είναι μια πορεία η οποία οδηγεί προς τη Βουλή και θεωρώ ότι θα πρέπει όλοι μας να στηρίξουμε αυτή την προσπάθεια. Εγώ βεβαίως όταν η πορεία θα φτάσει στη Βουλή θα είμαι εκεί. Θα είμαι εκεί για να υποδεχτώ όλους αυτούς τους ανθρώπους και να τους συνοδεύσω έτσι ώστε να υποβάλουν τα αιτήματά τους, να διατυπώσουν τη διαμαρτυρία τους. Εγώ αυτό το οποίο έχω να ευχηθώ είναι καλή δύναμη στην προσπάθεια αυτή, καλό δρόμο και καλή πορεία. Είμαστε εδώ και σαν εμπορικό σύλλογο, στηρίζουμε την προσπάθεια της ΒΕΜ. Του ευχόμαστε τον κύριο Χόρια καλή επιτυχία σε αυτή την προσπάθεια, που είναι τιτάνια η προσπάθεια. Ευχόμαστε να φτάσει στην Αθήνα, να παραδώσει το ψήφισμα στη Βουλή που θέλει. Αλλά το κυριότερο που ευχόμαστε είναι αυτοί που θα πάρουν το ψήφισμα να πραγματοποιήσουν όλες τις θέσεις που είναι καταγεγραμμένες μέσα. Όταν γίνονται τέτοιες κινήσεις, καταλαβαίνουμε ότι δεν γίνονται ούτε για εντυπωσιασμό, ούτε για το Θεαθήνα. Γίνονται επειδή υπάρχει πλέον πρόβλημα και στην αγορά, σε όλους τους επαγγελματίες, σε όλους τους επαγγελματικούς κλάδους. Ευχόμαστε όμως να πάρουν το μήνυμα αυτοί που πρέπει να το πάρουν. Δεν μην τρέχετε έτσι. Τρέχουν πιο λάθος.